χρησιμοποιήσει το καθαριστήριο ανακυκλωμένο ΠΕΡ. Πιο δυνατά δεν ακούγεσαι. Πιο δυνατά. Κάθε φορά που το καθαριστήριο χρησιμοποιεί ανακυκλωμένο ΠΕΡ, κάθε φορά θα παράγει περισσότερα απόβλητα. Κάθε φορά. Δηλαδή το κόστος... Ένα λεπτό για να, επειδή είναι μακριά η ερώτηση, να την μεταβώ για να τους καταλαβαίνει καλύτερα. Ogni volta dice che alla lavanderia si usa questo PER, dice questo PER riciclato porterà, cioè più residui alla fine, no? Μιλήσαμε για 98%. Δεν παράγει, αν είναι πιστοποιημένο. Τώρα, τι είναι το άλλο? Όχι, είναι παράγει, αυτό που παράγει είναι υπολογισμένο και από εσάς και από τους φορείς που το πουλούν. Ναι, αυτό το περισσότερο... που παράγεται μέσα στο καθαριστήριο είναι υπολογισμένο. Αυτό που έρχεται έτοιμο το μία ανακυκλώσιμο δεν είναι υπολογισμένο και δεν το ξέρουμε ούτε εμείς, ούτε εσείς εύκολα θα το υπολογίσετε για να κάνετε και κοστολόγηση. Se il prodotto Με βάση αυτό θα κάνετε è molto buono, è come se fosse puro. Λέει, εάν το προϊόν το οποίο χρησιμοποιείτε ας είναι ανακυκλωμένο, εάν είναι σωστό ανακυκλωμένο, τότε είναι η παραγωγή των αποβλήτων η ίδια, είναι σαν να είναι ένα καθαρό εξ αρχής προϊόν. Είναι όπως το νερό. È come l'acqua, che se è sporca la fai distillare, torna pulita. Είναι, λέει, όπως το νερό ακριβώς, που όταν του κάνεις την επεξεργασία